Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Εύχομαι να είστε πάρα πολύ καλά. Εγώ με μια χαρά και σήμερα παίζουμε ένα παιχνίδι. Πάμε να το παίξουμε. Είναι με ένα τίγρη, τσάγκουαρ, δεν ξέρω τι ακριβώς. Αλλά θα το παίξουμε και θα δούμε. Ναι. Λοιπόν, ρινόκερο θα βάλουμε. Άλλο όπλο δεν έχουμε. Fuck, δεν πειράζει όμως. Λοιπόν, σφαίρες έχουμε, όλα μια χαρά και ωραία. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε τώρα ένα ζώο και να το σκοτώσουμε. Αλλά πρέπει να ψάχνουμε για πολλή ώρα. Πρέπει να βρούμε τον ρινόκερο. Εδώ δεν υπάρχει τίποτα. Οπα, τον άκουσα. Αυτό το πατάγιο συνέχεια για να... γιατί με βοηθάει κιόλας. Για να τον βρίσκω πιο εύκολα. Ανά το μπασταρδάκι. Δεν το πετύχαμε. Να το. Μα τι κάνει ρε? Πέθαινε γαμώτη σου. Κοίτα ρε, θα πάω εκεί κοντά του ρίξω καμιά σφαίρα του πόγω. Θα πεθάνω. Λοιπόν, δεν τα πάμε και τόσο σκατά. Ρε μαλάκα, αυτό δεν σκοτώνεται. Τελειώνουν και οι σφαίρες κιόλας. Έλα εδώ ρε μπασταρδάκι. Πάω βρούμε κανένα άλλο. Πω εκεί έχω μόνο 8 σφαίρες. Ρε μαλακισμένε. Λοιπόν, πρέπει να βγούμε γρήγορα γιατί θα σκοτωθούμε. Βγες, γρήγορα. Αν πεθάνω τώρα, θα είναι άστερα πάνω. Τέλειωνε, φόρτισε γαμώτο σου. Yes. Μπαίνουμε μέσα. Πού είμαστε? Εδώ πάνω πες ρε άχρηστε άντρα.
Α, δεν μπορούμε να μπούμε. Πού? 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 Ωραία φίλε, μόνο 8 σφαίρες. Αν τελειώσουν τι κάνω? Δεν ξέρω και πού θα βρω σφαίρες μετά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ρε μαλάκα, πού είναι? Δεν μπορώ να το βρω πουθενά. Α, νάτος, να το γαμημένο. Sorry που το κλείσα. Άντε γάμισου. Τι το κάνουμε τώρα? Σκότωσα, σε σκότωσα. Ηλίθιο. Σικτέρα από εδώ. Λοιπόν. Το ένα το σκότωσα. Yes. Δεν θα πάμε και τόσο σκατά. Για να δούμε. Μαλάκα, τρόμαξα. Για να δούμε. Οι άλλοι που είναι? Για να βάλουμε κι άλλα. Πουθενά εδώ πέρα. Που έχω μόνο 4 σφαίρες. Μόνο 4. Fuck. Για να βρούμε εδώ πέρα, έχει πουθενά κανέναν? Πού είναι ρε, πού πήγαν όλοι? Α, νάτος ένας. Ναι, ένας. Όπως λέει και η παροιμία, ένα σπάρο, 2 τριγώνια. Εδώ, αν κινείται. Αχαχα. Φιλαράκι. Τι γίνεται, είδες τα ραδίκια ανάποδα? Άντε για. Πάω να βρω και τους φίλους σου. Κι εγώ μόνο μια σφαίρα. Ρε, μια σφαίρα, εγώ τι να κάνω? Τι είναι αυτό? Λοιπόν. Βρήκα σφαίρες. Πω, ευτυχώς. Έχει κανέναν εδώ πέρα? Κανένα ρινόκερο? Δεν βλέπω κάτι. Λοιπόν. Πάμε να σκοτώσουμε κι άλλους 3 και τελειώνω το gameplay. Μακριά γαμώ το δεύτερο.
Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ γαμώτη σου. Πώς το διάλογο και ακούω τα βήματά του. Μαλάκα, τον είχα εκεί πέρα και τον έχασα. Fuck. Για να δούμε, είναι πουθενά. Τίποτα. Κανένα σάκο με σφαίρες, έχει κάπου εδώ μέσα, κάπου εδώ πέρα. Δεν βλέπω κάτι. Πού έχει κι άλλους ρινόκερους γάμο του. Ρινόκερους, τι είναι αυτήν που σκοτώνω. Ωραία. Μα καλά δεν με είδε. Καλά μαλάκα τυφλό είναι. Στο σικτήρα από εδώ πέρα. Γεια σου. Πόσους σκότωσα τώρα, 3, 4, πόσους σκότωσα. Ούτε καν ξέρω. Κάτσε να σκοτώσω άλλον έναν και κλείνω το gameplay. Μάλλον θα σκοτώσω κι άλλον έναν. Ρε μαλάκα, δεν θέλω να τα σκοτώνω. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι το παιχνίδι. Κάποιοι πεθαίνουν, κάποιοι ζουν. Τι να κάνουμε. Άλλον έναν και κλείνω το gameplay. Άλλον έναν αν βρω. Μα καλά, περνάει από μπροστά μου, δεν με βλέπει. Καλά τυφλό είναι, ήθελα να ξέρα. Πού? Μαλάκα, ακούω τα βήματα του. Ανάτο. Άντε γεια. Σε σκότωσα μπασταρδάκι. Λοιπόν, κάτσε να μπούμε στο νερό και κλείνω το gameplay. Κάτσε να πεθάνουμε. Λοιπόν, αυτό ήταν το gameplay. Εύχομαι να σας άρεσε. Πατήστε ένα like, κάντε μια εγγραφή γιατί με βοηθάει και γράψτε μου κάτω στα comments τι άλλο βίντεο θέλετε να κάνω. Γεια σας!